Έφυγα κι αποδεσμευτήκα από τον έρωτα σου. Έκανα αποτοξίνωση και από τα φίλια σου. Ήσουν το δηλητήριο μέσα στο κορμί μου. Μα βρήκα τρόπο τελικά να αλλάξω τη ζωή μου. Τώρα πια για μένα θεωρείς απόν. Λάθος μου μεγάλο απ' το παρελθόν. Τέλειωσες για πάντα τώρα πια λοιπόν. Κι αν φανείς μπροστά μου θα χωρίς απόν. Τώρα πια για μένα θεωρείς απόν. Λάθος μου μεγάλο απ' το παρελθόν. Τέλειωσες για πάντα τώρα πια λοιπόν. Κι αν φανείς μπροστά μου θα θεωρείς απόν. Αυτή την προδοσία σου εγώ καταδικάζω. Έκανα αποτοξίνωση, τώρα σου το φωνάζω. Κοντά μου μην ξαναβρέθεις, συγγνώμη μη ζητήσεις. Φύγε λοιπόν στα γρήγορα και πίσω μη γυρίσεις. Τώρα πια για μένα θεωρείς απόν. Λάθος μου μεγάλο απ' το παρελθόν. Τέλειωσες για πάντα τώρα πια λοιπόν. Κι αν φανείς μπροστά μου θα χωρίς απόν. Τώρα πια για μένα θεωρείς απόν. Λάθος μου μεγάλο απ' το παρελθόν. Τέλειωσες για πάντα τώρα πια λοιπόν. Κι αν φανείς μπροστά μου θα θεωρείς απόν. Τώρα πια για μένα θεωρείς απόν. Λάθος μου μεγάλο απ' το παρελθόν. Τέλειωσες για πάντα τώρα πια λοιπόν. Κι αν φανείς μπροστά μου θα χωρίς απόν. Τώρα πια για μένα θεωρείς απόν. Λάθος μου μεγάλο απ' το παρελθόν. Τέλειωσες για πάντα τώρα πια λοιπόν. Κι αν φανείς μπροστά μου θα θεωρείς απόν. Ανούλα! Τι ξεσηκωτικό τραγούδι ήταν Μας αυτό, ξεσήκωσες, Ανούλα, και μέχρι και η Βεσκούκη Αφού σηκώθηκε σηκώθηκα κι εγώ, να Ανούλα. χορέψει τσιφτετέλια. Δηλαδή, εντάξει, παιδιά, Καλά, δεν χόρεψα τσιφτετέλια, απλά κουνήθηκα λίγο. λυκνίστηκες Λυκνήθηκα. στους ρυθμούς. Καλά, εγώ αυτό το έχω δηλώσει. Προσκυνώ πλανήτη. Τι έπαθες, Ανούλα μου? Κάθισα πάρα πολύ. Πινέζα. Πινέζα. Μου λέει Εντάξει, γιατί με τσιμπάει. ευτυχώς είναι μικρή και απλά τη νιώθεις. Ναι. Είμαι και ευαίσθητη όταν Είσαι και καταλάβω. ευαίσθητη, Ανούλα μου, Ανούλα μου γλυκιά. Τι ωραία, σήμερα έχουμε πάρτι. Σήμερα σε βλέπω, έχεις... Ωραία, είμαστε έτοιμοι. Ωραία δεν είμαστε, Άννα μου. Καλά, δεν μπορώ να φανταστείς. Κοίταγα στο monitor πραγματικά πώς σου κολακεύει τις καμπύλες σου. Ναι. Ναι, γιατί έχεις μέση βεροειδές. Βέβαια δεν φαίνεται η μέση. Φαίνεται. Έχεις μέση βεροειδές. Βέρας. στα χτυλίδια. Α, Ναι, βεροειδές. Με γαζελίστικα χιτά ποδαράκια. Χιτά, πολύ χιτά. Χιτά και λιτά. Και μας αρέσεις πάρα πολύ. Βέβαια, δεν μπαινεύει στο σπίτι σου. Κάνουμε πόσα χρόνια μαζί μας συνεργαζόμαστε? Πόσα? Πολλά. Πάνω από 10. Στην ίδια περίοδο που γνώρισα την Μαρία, ήταν το πάντρεμά μου και με την οικογένεια Φλωρινιώτη. Όχι, όχι, πολύ αργότερα έγινε. Α, τα θυμάσαι, βλέπω εσύ ημερολόγιο. Λοιπόν, είναι η πρώτη φορά που σηκώθηκα. Με ξεσήκωσες. Ωραία. Ναι, ναι, Ευχαριστώ γιατί είναι και καινούριο το τραγούδι. Ναι, να πούμε ότι αυτό είναι της πλανητάρχησας της φίλης μας από τη Θεσσαλονίκη, που εγώ το έχω πει στην Άννα. Γενικά έχει ερμηνεύσει μεγάλες επιτυχίες. Αλλά
Αυτό δεν ξέρω γιατί είναι κοριτσάκι. Έλατε. Μας αντιπροσωπεύει. Ναι. Να τα πετάχτε και η Κέλλη με τη βλεφαρίδα. Ναι. Κάγκελο. Είναι απίθανο. Είναι τρομερό κομμάτι. Είναι ένα βήμα μπροστά, είναι ένα βήμα παρακάτω. κορίτσι. Η Άννα με αυτό. Έλα, πες το, δισκομπάλα. Να σας ρωτήσω κάτι, γιατί όλοι έρχονται εδώ πέρα, εσύ θα μου πεις. Τύπου, πώς να το πω ρε παιδί μου. Σοβαροί άνθρωποι και CNN, γινόμαστε δελτίο ειδήσεων. Και καταλήγουν κοινό. Έχεις κάτι, έχεις magic. Κοινό περί. Θα το πει. Κοινό, ας πούμε, εγώ την εκπομπή την έβλεπα αυτή. Παρατράγουδων. Ήμουνα σίγουρη. Κι όμως, εγώ να σου πω κάτι, μ' άρεσε πολύ να ξέρεις γιατί είναι ξεσηκωτικό. Είμαστε ζωντανοί άνθρωποι. Λύνονται. Βγάζουν πραγματικό του εαυτό, αγάπη μου. Και το μέσα έξω. Έτσι. Ναι. Όλο αυτό. Δηλαδή, εγώ πραγματικά νιώθω έτσι. Όταν ένας άνθρωπος είναι τύπου CNN, συνεχίζει να είναι CNN όπου και να πάει. Εάν ο άνθρωπος το έχει λίγο το τσίρκο μέσα του. Το είχε λίγο. Μα το είχα λίγο το τσίρκο, απλά τώρα το έχω αναβαθμίσει. Το έχω κάνει τσιρκολέιν. Δεν ακουγόμουν. Ακουγόσου μια χαρά. Δεν ακουγόταν. Ξαναπες το αν δεν καθιερώσεις, ακουγόσου, Κέλλη. γιατί είναι να καθιερώσεις Ακουγόμουν το δικό το σου. τσιρκολέιν, το δίσκο μπαλά. Η τρέλα. Πρέπει να σηκώνεται, πρέπει να ακούγω. Όχι, άλλο λέω. Γενικά ό,τι θες κάνεις, γιατί ρωτάς κανέναν. Επειδή Πρέπει να σηκωνόμαστε. σηκώθηκα μία φορά και κλείσα το μικρόφωνο, μαζί, να τι το- έγινε. Σ' αρέσει σήμερα. Το νιώθω σαν κόλλα. Κόλλα. Και εκεί. Κόλλα. Ορίστε, Αλήθεια. Τέλος. Κέλλη! Δεν περνάμε ωραία σήμερα. Τέλεια περνάμε. Είδες που μου έλεγες όταν είμαι ήσυχη, δεν σ' αρέσω. Όχι, γι' αυτό σου έφερα και αυτά σήμερα. Καλά, με το που τα έφερες αυτό ήταν το ιδανικό. Ναι. Το background. Κάτι, ναι, Σας κάτι έκανα σου έκανε την ώρα κλικ. που τραγούδα για Ανούλα, σας έκανα σκηνικό με Ξέρουμε, αυτά. είδα, με πήρες και την τσακπινιά. μα- Που λες, Είχαμε φε. Και ναι, Ανούλα μου. Κέλλη, μας αρέσεις πάρα πολύ που έχεις λυθεί έτσι. Κοίταξε η Μαρία, ξέρω τα ωριά της, βέβαια, άμα της κλαφτώ λίγο. Άμα μου κλαφτεί λίγο, μπαίνω λίγο στο δικό της το Δεν κλίμα, μου βάλεις κατάλαβες. μουστάκια. Για να τη βλέπεις. Υπόσχομαι λοιπόν, δεσμεύομαι ότι θα κάνω κάτι άλλο. Μετά, Αργότερα. πότε μετά. Αργότερα. Α, εδώ μες στο κλίμα της εκπομπής, άνευ αποκριών, θα κάνεις κάτι άλλο. Άνευ αποκρίνω. Θα σου κάνω κάτι άλλο πέρα από τα νερά μου. Μπορεί να μην είναι Α, αποκριάτικο. μπράβο! Α, και έχεις δεσμευτεί και έχεις προσεχώς Ναι. να φορέσει και το Μου το- φουστάνι. Αχ, δεν το τα- ξεχάσατε Άνοιξη. αυτό, Όχι, δεν το έχουμε ξεχάσει. τίποτα. Πείτε μου και εμένα. Θέλουν να με κάνουν pin-up. Πινάπ! Δεν θα είναι να σου πω κάτι, ρε εσύ, Ανούλα. Ένα ζουμερό pin-up θα είναι. Όχι όμως το στυλ. Να σου πω κάτι, Άννα μου. Ουσιαστικά τα πινά, παιδιά, μην γελάτε, να το πει η Κέλλη, αυτό που έχει το μάστερ και είναι η Ναι. ειδικότητά της. Φαίνεται. Ναι, ειδικά σήμερα. Το πινάπ δεν είναι οι ζουμερούλες. Πάντα ήταν οι Φυσικά, γυναίκες με οι μπαμπάτσικες. καμπύλες. Δηλαδή, Ναι. το πίσω σου. Ναι. Θα δείξει ωραία Θα με δείξει, Θα το ε. κάνουμε βολανάκι. πίσω, Κι άλλο, ωραίο, θα δείξει πιο έτσι, πολύ. ωραίο. Ωραία. Ανούλα, θέλω να μας πεις κανένα νέο. Από τότε που σε είχαμε συναντήσει σε χριστουγεννιάτικο mood, τώρα σε συναντούμε σε ξέφρενο mood, αποκριάτικο. Έχει αλλάξει κάτι στη ζωή σου? Ναι, όλα πάνε καλύτερα. Ναι. Κάθε καινούργια Πάρα χρονιά. πολύ ωραία απάντηση, ζουμερή. Κάθε χρονιά είναι η καλύτερη hot. από την προηγούμενη. Θέλω να μου πεις, γιατί ρε παιδί μου, έχω δει στο Facebook σου. Άντε βάλει. Για πες. Τι να κάνω, αφού είμαι fan club, εγώ έχω συνδεθεί πώς κάνει η Κέλλη, Έτσι, που έχει συνδέσει έτσι. το biz. Κατευθείαν όλα εδώ, μπιζ και όλα και λιστάρι και όλα. αμέσως. Έτσι κι εγώ, σου έχω βάλει όλα. αστεράκι να ξέρεις, δεν μου γλιτώνεις. Ναι. Δηλαδή, πού πας, τι κάνεις. Ναι, το αστεράκι φταίει, όχι ότι όλη μέρα δίνουμε αναφορά η μία στην άλλη τι κάνει και τι δεν κάνει. Είδα κάποιους, να το πω στη λαϊκιστή, Για πες το. κάποιους εθελοντές γαμπρούς. Τι ωραίο. Εθελοντές. Εθελοντές γαμπρούς, μόνοι τους θέλω να πάνε να βγάλουν τα μάτια τους. Ναι. Τι φταίω εγώ. Εθελοντές λέγονται. Λοιπόν, και πραγματικά δεν ξέρω από πού προέρχονται. Έλα μου ντε. Έλα μου ντε. Και βλέπω να εκφράζουν μεγάλο ενδιαφέρον μέσω από μουσικά άσματα. Συμβαίνει κάτι στη ζωή σου. Με λίγα λόγια. Με λίγα λόγια. Ομά, Ομά! κάτι συμβαίνει. Α, μπράβο! Έβγαλε σύντηση. Ανούλα, είσαι ερωτευμένη. Λίγο, δεν κάνει παραπάνω. Και λέει, εγώ ξέρεις, δεν είμαι της υπερβολής ποτέ. Έχω όρια. Λίγο. Είσαι λίγο. Γι' αυτό σε βλέπουμε και πιο γενικότερα ανανεωμένη. Είμαι. Είσαι. Είμαι κουμπάρα. Είσαι. Και είμαι και είσαι.
Άμα είμαι εγώ, θα είσαι και εσύ αναγκαστικά. Άμα είσαι εσύ, θα είμαι και εγώ. Εσύ ανανεώνεσαι όταν πας κανένα πάλι. Εσύ ταιριάζεις πάρα πολύ με την Κέλλη μου. Εσύ μόλις πας κανένα εξωτερικό, έρχεσαι εδώ πέρα, φορτσάτη, φούρ στη δουλειά. Ξεκουράζομαι. Ξεκουράζομαι. Μπορεί να κουράζομαι εκεί. Αλλά Ναι, είναι κουράζεσαι. Να ξεκούραστη πηγαίνεις κούραση. πάνω κάτω τα μαγαζιά, ναι, είναι κούραση για Όλη σένα. μέρα. Το shopping therapy. Όχι, το looking. Όχι, κάνει shopping. Και ειδικά άνοιξε, κλείσε το πορτοφόλι. Την ώρα είναι ένα. Και γυμναστική. Πού ετοιμάζεσαι να πας αυτόν τον καιρό? Όλο κάτι έχω στο μυαλό μου. Πέρα από τα επαγγελματικά, έτσι. Τα επαγγελματικά ξέρουμε με τον μπαμπά, με εμάς, με τον Νικολάκη. Εξτρά αυτό, προτάσεις πέφτουν βροχή. Αναμφισβήτητα. Θέλω κάποια στιγμή που θα βρω κενό να πάμε μια Ράκοβα. Ναι. Το έχω τάξει Οι και δυο στο... μας. Ναι, οι τρεις μας. Γιατί το έχω τάξει και στο μωρό. Α. Να την πάω για σκι. Α, Από πέρσι. να σου πω κάτι ρε Ανούλα μου όμως, θες και κάπου αλλού να πάμε. Ναι. Πού θέλω, λέει. Πού θέλω. Πού θέλεις. Με Παντού καλή θέλω παρέα. να πάω εγώ, αλλά Με τι. καλή παρέα. Ναι. Θέλεις. Θέλω. Λοιπόν, Δεν ξέρω τι θα πώς θα ακούσουμε τώρα, να συνεχίσουμε να χορεύουμε, να διασκεδάζουμε. Κοίτα, Ανούλα, φανταστικό το πλάνο σου ήταν, τώρα έφυγε. Τι θα ακούσουμε. Τι θα ακούσουμε. Τα Τι- φυλάκια. Α, τα φυλάκια. Αυτό που καθιέρωσε την Ανούλα μου, ήθελα να τα αλλάξουμε λίγο. Ήθελα να μου φέρεις. Εμένα μου αρέσει και το άλλο το επιβλητικό, δεν πειράζει. Φυλάκια. Δεν είμαστε για επιβλητικά, τώρα είμαστε για Όχι, είναι φυσικοτικά. ωραίο. Που λέει. Είναι αυτό που. Θα σου βάλουμε φάκα. Είναι αυτό που λέει ότι θα κάτσω να σκάσω. Αχ, ναι, είναι ωραίο αυτό. Α, μπράβο, είδες που συμφωνείς. Ναι. Λοιπόν, δώστε μου χειροκρότημα στην Ανούλα μου να πάμε να ακούσουμε φυλάκια. Φύγαμε! Είμαι full ερωτευμένος και με σένα τρελαμένος. Κι όταν αγκαλιά σου με έχεις, εγώ νιώθω ευτυχισμένος. Όσο είσαι